Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Διευκόλυνον Αγίον Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ο Θεός να σας ευλογεί και να σας δίνει νίκης και στη ζωή και στους αγώνες. Θέλω σε αυτό το σημείο, πριν φωνάξω τον κύριο Δήμαρχο για την πρώτη βασιλότητα, εκ μέρους του ΔΣ και όλοι εμείς εδώ, από πέρυσι που ξεκινήσαμε τον Όμιλο, έχουμε αφιερώσει αμέτρητες ώρες, τα απογεύματα και βράδια, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε όλο αυτό. Με πολύ αγάπη, με πολύ μεράκι, και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που βρίσκεστε εδώ δίπλα μας μαζί μας σήμερα. Χωρίς εσάς, ο Αθλητικός Όμιλος δεν υπάρχει και δεν θα μπορεί να υπάρξει, και χωρίς τα δικά σας παιδιά, τα παιδιά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Να έχετε ένα καλό απόγευμα. Και θα δώσω τώρα το λόγο στον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Παναγιώτη Αναγνώστου. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ. Ως νέα Δημοτική Αρχή, σας ευχόμαστε καλή χρονιά και δημιουργική. Θα είμαστε αρρωγοί στο έργο σας και θα προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο να συμβάλλουμε για το καλύτερο για τον αθλητισμό. Το επόμενο διάστημα θα συναντηθούμε για τον προγραμματισμό των επικείμενων αθλητικών δραστηριοτήτων με στόχο την ανάπτυξη του αθλητισμού. Σας ευχαριστώ. Γνωρίζετε πολύ καλά και εσείς και εμείς ότι πέρα από τη δική μας προσπάθεια, το δικό μας χρόνο, χρειάζεται να έχεις ανθρώπους που να σας στηρίζουν δίπλα σου για να μπορέσει ένα τέτοιο εγχείρημα να λειτουργήσει. Φέτος, χάρη σε αυτούς τους ανθρώπους, τους χορηγούς μας, μπορέσαμε να, όπως βλέπετε, να εξοπλίσουμε με ερωτισμό τους αθλητές μας, και αυτό το οφείλουμε σε εσάς, τους χορηγούς, ανθρώπους που μας στήριξαν οικονομικά, και χωρίς αυτούς αυτό το εγχείρημα δεν θα μπορούσε να έχει γίνει εξ αρχής. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θέλουμε με τη σειρά να σας ευχαριστήσουμε και να μοιράσουμε τιμητικές πλακέτες στους ανθρώπους που σταθήκαν εξ αρχής δίπλα μας και μπορέσαμε να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ένα χειροκρότημα πρωτίστως για τους χορηγούς μας. Την πρώτη βράβευση τιμητικής πλακέτας απονέμεται στον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Καραμαλή Νικόλαο. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Χορηγός του Αθλητικού Ομίλου και έχει σταθεί δίπλα μας εξ αρχής. Ευχαριστούμε πολύ. Και ένα μυστικό δωράκι, ευχαριστούμε. Επόμενη την πλακέτα στον άλλο χορηγό μας, τον κύριο Αγάλου Γεώργιο, για την πολύτιμη συμβολή του και αρρωγή του εξ αρχής στον Αθλητικό Όμιλο. Ευχαριστούμε πολύ. Να χειροκρότημα παρακαλώ. Επόμενη πλακέτα, αν και λείπει σήμερα, το φαρμακοποιό του νησιού μας, τον κύριο Χλίβα Κωνσταντίνο. Την πλακέτα θα την παραλάβει ο Νικόλαος Ναματένια.
Επόμενη νητική πλακέτα στον Μαλαματένιο Παναγιώτη. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη συμβολή του στο αθλητικό όμιλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επόμενος χορηγός μας είναι ο κύριος Αλαγός του Παναγιώτης. Ναι. Έλα Κωνσταντίνε, έλα. Για τη συμβολή του στην αγορά δεύτερης παιδικής μπασκέτας για το τμήμα του μπάσκετ του παιδικού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επόμενος χορηγός είναι ο Νικόλαος Καλογιάννης, δεν ξέρω αν είναι εδώ σήμερα. Δεν είναι εδώ, θα του το μεταφέρουμε και το δώσουμε εμείς. Ένα χειροκρότημα όμως παρακαλώ. Ο τελευταίος χορηγός μας είναι ο Διευθυντής Σύνταξης του Σκιάθος Live, είναι εδώ σήμερα μαζί μας, ο κύριος Τζούμας Νικόλαος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χάρη σε αυτούς τους ανθρώπους, στη δική μας προσπάθεια και τη δική τους συμβολή, μπορέσαμε και συνεχίσουμε και παίρνουμε δύναμη για να συνεχίσουμε τον αθλητικό όμιλο Νήσου. Στόχος μας, όπως σας είπε και ο κύριος Δήμαρχος, μέσα στις προσπάθειές μας είναι του χρόνου να μπορέσουμε τουλάχιστον να κατεβάσουμε κάποια τμήματα στο πρωτάθλημα. Γίνονται απαραίτητες ενέργειες για να πάρει την αναγνώριση που χρειάζεται ο αθλητικός όμιλος και να κατεβεί και το τμήμα του μπάσκετ στο πρωτάθλημα του χρόνου στην ΕΣΚΑ. Ευχαριστούμε πολύ. Ένα χειροκρότημα σε όλους. Χωρίς εσάς δεν θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε.